Χρήματα. Κάποιοι τα έχουν, άλλοι τα κυνηγούν, άλλοι τα κατηγορούν και για άλλους είναι ταμπού. Σε κανέναν όμως δεν είναι αδιάφορα. Τα χρήματα για τους ανθρώπους είναι ένα συναισθηματικό θέμα και γι' αυτό τα συναισθήματά μας παίζουν σημαντικό ρόλο στις οικονομικές μας αποφάσεις. Επομένως, η οικονομική επιτυχία δεν έχει να κάνει με το πόσα ξέρεις για τα χρήματα, αλλά με το πώς συμπεριφέρεσαι. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα μαθήματα ζωής που παίρνουμε μέσα από το εξαιρετικό βιβλίο του Morgan Housel, «Η ψυχολογία του χρήματος». Εγώ προσωπικά το έχω λατρέψει αυτό το βιβλίο. Το έχω διαβάσει 4 φορές και το έχω δωρήσει σε φίλους και οικογένεια. Πάμε λοιπόν να δούμε τα πρώτα 6 μαθήματα ζωής του βιβλίου. Μάθημα νούμερο 1. Προσωπικά βιώματα. Οι άνθρωποι σκέφτονται για τα χρήματα με τρόπους που καθορίζονται από την προσωπική τους εμπειρία. Καθένας από εμάς έχει μια μοναδική σχέση με τα χρήματα, επηρεασμένη από τις προσωπικές του εμπειρίες, από το εισόδημα των γονιών του, από τις αξίες του, από τις ευκαιρίες που του παρουσιάστηκαν, ακόμη και από το πότε γεννήθηκε. Για παράδειγμα, ο συγγραφέας αναφέρει ότι αυτοί που γεννήθηκαν τη δεκαετία του 70 στις ΗΠΑ, κατά τη διάρκεια της εφηβείας τους, είδαν τον δείκτη S&P 500 να δεκαπλασιάζεται. Ως συνέπεια, είχαν μεγαλύτερη τάση να επενδύουν, θεωρώντας επενδύσεις ως ένα φυσικό τρόπο να αυξήσουν την περιουσία τους. Αντιθέτως, αυτοί που γεννήθηκαν το 1950 είδαν στα πρώτα χρόνια της ζωής τους το χρηματιστήριο να παραμένει σταθερό και έτσι ήταν πιο αδιάφοροι με τις επενδύσεις. Αν το μεταφράσουμε αυτό στην ελληνική πραγματικότητα, οι millennials, δηλαδή γεννημένοι από το 81 μέχρι το 96, είναι πολύ πιθανόν να έχουν μεγαλώσει με ιστορίες από κάποιον συγγενή που έχασε όλα του τα χρήματα στο κράχ του 99 στο ελληνικό χρηματιστήριο. Λόγω αυτού του βιώματος, πολλοί millennials ίσως να απέχουν από τις επενδύσεις, φοβούμενοι τις απώλειες. Προσωπικά, από τις ιστορίες που άκουγα ως παιδί, είχα συνδυάσει το χρηματιστήριο με κάτι ανάμεσα σε απάτη και τζόγο. Συμπέρασμα. Αν επεδώσουμε πώς οι εμπειρίες μας διαμορφώνουν τη συμπεριφορά μας με τα χρήματα, τότε θα μπορέσουμε να απαλλαγούμε από προκαταλήψεις του παρελθόντος, να δούμε τα πράγματα πιο αντικειμενικά και να πάρουμε καλύτερες οικονομικές αποφάσεις. Η συνειδητοποίηση αυτή μπορεί να μας βοηθήσει να προσεγγίσουμε τις επενδύσεις με μια πιο ανοιχτή και ενημερωμένη στάση, αξιοποιώντας τις ευκαιρίες που μας προσφέρονται. Μάθημα νούμερο 2. Εσωτερική γαλήνη. Η οικονομική επιτυχία είναι περισσότερο θέμα συμπεριφοράς και λιγότερο θέμα γνώσεων. Μπορεί να πιστεύουμε ότι τα χρήματα είναι αριθμοί, μαθηματικά και εξειδικευμένες γνώσεις, αλλά οι πραγματικές οικονομικές αποφάσεις λαμβάνονται κατά τη διάρκεια οικογενειακών συζητήσεων, επηρεασμένες από εγωισμό, φόβο, περηφάνεια και προκαταλήψεις. Είμαστε άνθρωποι με τις ιδιαιτερότητες και τα συναισθήματά μας. Το να το αποδεχτούμε και να συμβιβαστούμε είναι αυτό που θα μας δώσει καλύτερα αποτελέσματα και θα μας επιτρέψει να κοιμόμαστε ήσυχοι τα βράδια. Ο ίδιος ο συγγραφέας εξομολογείται στο βιβλίο ότι αγόρασε το σπίτι του χωρίς δάνειο. Αυτό ήταν μια κακή οικονομική απόφαση, γιατί θα μπορούσε να εξασφαλίσει δάνειο με χαμηλά επιτόκια, να επενδύσει τα διαθέσιμα κεφάλαιά του και να αποκομίσει μεγαλύτερη απόδοση από το επιτόκιο του δανείου. Ωστόσο, η αίσθηση της ανεξαρτησίας και της ασφάλειας που απορρέει από το να είναι ιδιοκτήτης του σπιτιού του ξεπέρασε σε αξία τα χρήματα που θα έχει κερδίσει από τις επενδύσεις. Αυτή η απόφαση αντικατοπτρίζει την αξία της ψυχικής γαλήνης και της συναισθηματικής ασφάλειας στην οικονομική μας ζωή. Συμπέρασμα. Αποδεχόμενοι την ανθρώπινη φύση μας και αναγνωρίζοντας την επιρροή της συμπεριφοράς μας στις οικονομικές αποφάσεις, μπορούμε να αναπτύξουμε μια πιο υγιή σχέση με τα χρήματα. Η κατανόηση αυτών των αρχών μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε πιο ενημερωμένες και ωφέλιμες αποφάσεις, οδηγώντας μας σε μεγαλύτερη οικονομική ασφάλεια και επιτυχία. Μάθημα νούμερο 3. Τίποτα δεν είναι δωρεάν. Όταν θέλουμε να αγοράσουμε ένα αυτοκίνητο, έχουμε 3 επιλογές. Να πάρουμε ένα καινούριο, ένα μεταχειρισμένο ή να κλέψουμε ένα. Στο καινούριο πληρώνουμε μεγαλύτερο κόστος, αλλά έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Σκέψου το καινούριο αυτοκίνητο σαν μια επένδυση στον S&P 500. Η αβεβαιότητα είναι μεγαλύτερη, αλλά και η απόδοση πολύ καλή. Στο μεταχειρισμένο πληρώνουμε λιγότερο κόστος, αλλά και λιγότερη απόλαυση στην οδήγηση. Σκέψου το μεταχειρισμένο αυτοκίνητο σαν ένα προθεσμιακό λογαριασμό ή σαν ένα ομόλογο. Το κόστος, δηλαδή η αβεβαιότητα, είναι πολύ μικρότερη, αλλά και η απόδοση είναι μικρότερη από αυτή του S&P σε βάθος χρόνου. Όταν κλέψουμε το αυτοκίνητο, δεν πληρώνουμε τίποτα, με ρίσκο ωστόσο να συλληφθούμε και να μπούμε στη φυλακή. Σκέψου τώρα το κλεμμένο αυτοκίνητο σαν τη μετοχή της GameStop. Μπορεί να βγάλουμε πολλά χρήματα γρήγορα, όπως ο Roaring Kitty, αλλά υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να χάσουμε όλα μας τα χρήματα. Όπως όλα τα αντικείμενα, έτσι και η επιτυχία στις επενδύσεις έχει ένα κόστος.
Αυτό το κόστος δεν αποτυπώνεται σε χρήματα. Βρίσκεται στην αβεβαιότητα, στις διακυμάνσεις της αγοράς, στην απογοήτευση και στις τύψεις. Όλοι σου λένε ότι ο S&P φέρνει 10% ετήσια απόδοση, αλλά το να κρατάς τις συμμετοχές σου όταν όλα καταραίουν δεν είναι το πιο απλό πράγμα. Ο Ναπολέον είχε πει ότι ευφύης είναι αυτός που μπορεί να κάνει το αυτονόητο όταν όλοι γύρω του χάνουν τη λογική τους. Συμπέρασμα. Η αποδοχή του κόστους αβεβαιότητας και η προσαρμοστικότητα στα απρόβλεπτα γεγονότα είναι το κλειδί για την επίτευξη μακροπρόθεσμης επιτυχίας. Το θέμα είναι να πεις στον εαυτό σου ότι το κόστος αβεβαιότητας και της διακύμανσης αξίζει τον κόπο για την απόδοση των αγορών και να το πληρώσεις. Δες τις διακυμάνσεις της αγοράς σαν την τιμή ενός εισιτηρίου στο ταξίδι των επενδύσεων και όχι σαν ένα πρόστιμο. Αυτή η νοοτροπία θα σε βοηθήσει να μείνεις πειθαρχημένος στο αρχικό σου πλάνο κατά τη διάρκεια δύσκολων στιγμών και αβεβαιότητας. Μάθημα νούμερο 4. Συναισθηματική ευφυΐα. Οι ιστορικές πιθανότητες του να βγάλεις χρήματα από το αμερικάνικο χρηματιστήριο είναι 50% κατά τη διάρκεια μιας ημέρας, 68% κατά τη διάρκεια ενός έτους, 88% κατά τη διάρκεια 10 ετών και 100% σε περίοδο 20 ετών. Αυτά τα στατιστικά μας διδάσκουν ότι για να βγούμε κερδισμένοι σε επενδύσεις πρέπει να μείνουμε πιστοί στο πλάνο μας, ό,τι και αν συμβεί. Συμπερασματικά, για να γίνεις πιο επιτυχημένος επενδυτής, αύξησε το χρονικό σου ορίζοντα. Ο χρόνος είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας σε επενδύσεις. Αυτό όμως μας λένε τα μαθηματικά. Πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει η ψυχολογία. Υπάρχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να παραμείνεις πιστός στο πλάνο σου, αν πραγματικά αγαπάς αυτό το πλάνο και όχι αν είναι τέλειο ή σου το πρότεινε κάποιος. Αν σου αρέσει μια εταιρεία, το management της, το προϊόν της, η αποστολή της ή η επιστήμη της, νιώθεις ότι είσαι μέρος της και αυτό σε αποθαρρύνει από το να πουλήσεις. Όταν οι αγορές σταματώνουν και όλοι θα πουλάνε πανικόβλητοι, θα θέλεις δίπλα σου εταιρείες που αγαπάς και πιστεύεις και όχι εταιρείες που σου είναι αδιάφορες. Πριν αγοράσεις μια εταιρεία, σκέψου αν θα πήγαινες μαζί της στο μείον 40 ή στο μείον 50%. Είμαι σίγουρος ότι αν επενδύσεις σε μεμονωμένες εταιρείες, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Από την άλλη, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να θελοτυφλούμε σε σοβαρά λάθη μιας εταιρείας και να κλείνουμε τα μάτια μας όταν έχουν αλλάξει τα θεμελιώδη της εταιρείας. Συμπέρασμα: η υπομονή, η πειθαρχία και η συναισθηματική ευφυΐα είναι εξίσου σημαντικά για την οικονομική επιτυχία. Αν αγαπάμε πραγματικά τις εταιρείες στις οποίες επενδύουμε, η πιθανότητα να παραμείνουμε αφοσιωμένοι σε αυτές αυξάνεται και με αυτόν τον τρόπο αυξάνουμε τις πιθανότητές μας να πετύχουμε οικονομικά. Επέλεξε στρατηγικές που σου ταιριάζουν και μην προσπαθείς να ακολουθήσεις τυφλά τις συμβουλές των άλλων. Μάθημα νούμερο 5. Τζόγος. Ο Μόργαν Χάσλ δίνει ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον παράδειγμα σχετικά με τα λαχεία και την αγοραστική συμπεριφορά των φτωχών ανθρώπων. Ο Χάσλ εξηγεί ότι οι φτωχοί άνθρωποι συχνά ξοδεύουν μεγαλύτερο ποσοστό των χρημάτων τους για την αγορά λαχείων σε σύγκριση με τους πλούσιους. Αναφέρει χαρακτηριστικά ότι τα ασθενέστερα νοικοκυριά στη ΣΥΠΑ ξοδεύουν $400 σε λαχεία ετησίως, ενώ από την άλλη το 40% αυτών των νοικοκυριών δεν έχει ούτε $400 σε περίπτωση ανάγκης. Δεν αγοράζουν πιθανότητες, αγοράζουν την ελπίδα μιας καλύτερης ζωής. Όπως είδαμε και στην ανάλυση συμμετοχής του ΟΠΑΠ, το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Τα χρήματα που τζογάρονται αυξάνονται κάθε χρόνο και το 2023 έφτασαν το 15% του ΑΕΠ. Ο τζόγος προσφέρει την υπόσχεση μιας καλύτερης ζωής και μιας δραματικής εξόδου από τη φτώχεια, κάτι που μπορεί να φαίνεται πολύ πιο προσιτό από τη σταδιακή και αργή διαδικασία αποταμίευσης και επένδυσης μικρών ποσών. Οι πιθανότητες να κερδίσει κάποιος το τζόκερ είναι ελάχιστες, αλλά η προοπτική του μεγάλου κέρδους, ακόμα και αν είναι απίθανη, προσφέρει ελπίδα και μια μορφή ψυχολογικής ανακούφισης. Συμπέρασμα: η οικονομική συμπεριφορά δεν είναι πάντα λογική ή βασισμένη σε ορθολογικούς υπολογισμούς, αλλά επηρεάζεται βαθιά από τις συνθήκες ζωής και τις ψυχολογικές ανάγκες των ανθρώπων. Οι άνθρωποι δεν αγοράζουν λαχεία επειδή δεν καταλαβαίνουν τις πιθανότητες, αλλά επειδή αναζητούν ελπίδα και μια πιθανότητα για καλύτερη ζωή. Η κατανόηση αυτής της συμπεριφοράς μπορεί να βοηθήσει στη διαμόρφωση πιο ορθολογικών οικονομικών αποφάσεων. Μάθημα νούμερο 6. Ταπεινότητα. Αγοράζουμε ακριβά αυτοκίνητα, ακριβά ρολόγια και ρούχα για να κερδίσουμε το σεβασμό και το θαυμασμό των άλλων. Το να σου αρέσουν τα ακριβά ρολόγια και αυτοκίνητα είναι απολύτως κατανοητό. Αλλά αν αυτό που ψάχνεις είναι να κερδίσεις το θαυμασμό και το σεβασμό των άλλων, αυτά τα αντικείμενα δεν θα σε βοηθήσουν πραγματικά. Από την άλλη, το να είσαι ευγενικός, ταπεινός και συμπονετικός θα σου φέρουν περισσότερο σεβασμό και θαυμασμό από όλα τα Rolex και τις Ferrari του κόσμου. Ο συγγραφέας τονίζει την ανάγκη να μένουμε ταπεινοί όταν τα πράγματα πάνε καλά και να δείχνουμε κατανόηση και συμπόνια όταν τα πράγματα δεν πάνε καλά.
Γιατί τα πράγματα δεν είναι ούτε καλά ούτε κακά για πάντα. Αυτή είναι μια αρχή που έχει εφαρμογή γενικά στη ζωή και όχι μόνο στα οικονομικά μας. Επίσης, όσο νωρίτερα καταλάβουμε ότι δεν ξέρουμε αρκετά πράγματα, τόσο γρηγορότερα θα κάνουμε σωστές επενδυτικές αποφάσεις. Η συνειδητοποίηση των ορίων της γνώσης μας είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη της ταπεινότητας και της προνοητικότητας που απαιτούνται για την επιτυχία στις επενδύσεις και στη ζωή. Συμπέρασμα: η πραγματική αξία και ο σεβασμός δεν προέρχονται από τα υλικά αγαθά, αλλά από τον τρόπο που συμπεριφερόμαστε στους άλλους και τη στάση μας απέναντι στη ζωή. Η ταπεινότητα και η συμπόνια είναι οι αληθινοί καταλύτες για την απόκτηση του θαυμασμού και του σεβασμού. Αυτά ήταν τα 6 πρώτα μαθήματα ζωής που εισέπραξα εγώ μέσα από το βιβλίο «Η Ψυχολογία του Χρήματος». Στο δεύτερο μέρος θα δούμε τα υπόλοιπα 6 μαθήματα από το βιβλίο και θα αναλύσουμε την επενδυτική στρατηγική του συγγραφέα. Γράψτε μας στα σχόλια ποιο από τα παραπάνω μαθήματα ζωής σας φάνηκε πιο χρήσιμο και τι περιεχόμενο θα θέλατε να δείτε στο κανάλι. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και στα καινούργια μας βίντεο.